φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Έλενα Σεπτέμβρη. Έρχονται γιορτές, οπότε ασχολούμαστε τώρα περισσότερο με τα Χριστούγεννα και είπα τώρα να κάνω ένα βίντεο χριστουγεννιάτικο. Όπως και να το κάνουμε, να μπαίνουμε έτσι λιγάκι στο κλίμα. Οπότε σήμερα τι θα κάνουμε? Θα σας γράψω τα καλά Χριστούγεννα με 3 διαφορετικούς τρόπους. Και επίσης θα σας κάνω και μία παρουσίαση, ένα σετάκι καλλιγραφικό που βρήκα, θα σας το παρουσιάσω και αυτό. Και επίσης στο τέλος θα έχω και διαγωνισμό που αυτό το σετάκι που σας το παρουσιάζω θα σας το δώσω δώρο. Σε έναν από εσάς θα σας το δώσω δώρο. Οπότε θα προχωρήσουμε τώρα σιγά σιγά να τα κάνουμε αυτά. Πριν να σας πω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, να πατήσετε το καμπανάκι να σας έρχονται τα βίντεο και πάρα πολύ σημαντικό να μου γράφετε και σχόλια κάτω για να ξέρω κι εγώ τι θέλετε. Πολλές φορές, ξέρετε, κολλάω κι εγώ από ιδέες και λέω τι να τους παρουσιάσω τώρα, τι θα ήθελα να τους δείξω. Οπότε είναι πάρα πολύ ωραίο να μου γράφετε από κάτω, δείξε μας αυτό, δείξε μας εκείνο, θα θέλαμε να δούμε πένες, μελάνια, δεν ξέρω, οτιδήποτε θέλετε εσείς. Θα ήταν πάρα πολύ ωραίο αυτό. Λοιπόν, προχωράμε κατευθείαν στο κυρίως βίντεο να σας δείξω 3 διαφορετικούς τρόπους και το δωράκι. Λοιπόν, ξεκινάμε να γράφουμε το καλά Χριστούγεννα, τις 3 γραμματοσειρές που είπαμε. Έχω εδώ την πενούλα, έχω και το μελανάκι, πήρα κόκκινο λόγω των ημερών που έρχονται τώρα. Λοιπόν, και να ξεκινήσουμε, το βάλω από εδώ. Αυτή η γραμματοσειρά είναι πάρα πολύ αγαπημένη. Είναι πολύ τις λεπτομέρειες. Τώρα επειδή είναι το βίντεο θα σας κάνω λιγάκι γρήγορα για να το δείτε πώς είναι. Πολύ αγαπημένη και αρέσει και σε πολλούς. Δηλαδή και στα μαθήματα που κάνω είναι η νούμερο 1 σε ζήτηση, μπορώ να πω, η γραμματοσειρά αυτή. Αυτή λοιπόν, για να ξεκινήσουμε και θα σας πω και στην πορεία ποια είναι. Πρέπει πάντα να βολεύει πάρα πολύ το χαρτί, να βολεύει και πώς καθόμαστε, να βολεύουν τόσα πράγματα. Τα ξέρετε, αυτά τα έχουμε πει και στα μαθήματα. Αυτή λοιπόν η γραμματοσειρά είναι η Copper Plate, μου αρέσει πάρα πολύ. Γενικά αυτή τη γραμματοσειρά τη χρησιμοποιούν πάρα πολύ σε πολύ επίσημες εκδηλώσεις κυρίως. Επίσης αυτή τη γραμματοσειρά την χρησιμοποιούσαν πολύ και στα σχολεία. Όταν μαθαίναν καλλιγραφία τα παιδιά, σε αυτή τη γραμματοσειρά στηριζόντουσαν. Το ωραίο σε αυτές τις γραμματοσειρές είναι ότι υπάρχει μια αυξομοίωση στο μελάνι που κάνει αυτή την ομορφιά. Αυτή είναι η πρώτη, η γραμματοσειρά, η Copper Plate όπως είπαμε. Και να πάμε τώρα να καράψουμε τα καλά Χριστούγεννα με μια πιο ελεύθερη, που και αυτή την αγαπάτε πάρα πολύ, τη γραμματοσειρά, γιατί είναι πολύ εύκολη. Δεν έχει πολλούς κανόνες, δεν έχει έτσι πολλά μετρήματα όπως έχει η πρώτη. Είναι δηλαδή μια γραμματοσειρά που την αγαπάτε πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να την κάνουμε, να κάνουμε πάλι τα καλά Χριστούγεννα. Αυτή εδώ είναι η Modern Calligraphy, μοντέρνα γραμματοσειρά, η οποία στηρίζεται
στην copper plate, αλλά είναι πολύ πιο έτσι πιο χαρούμενη, δεν είναι τόσο αυστηρή. Αυτή εδώ δεν μας βοηθάει πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτή είναι η Modern. Βλέπετε έχει άλλο ύφος αυτή, είναι έτσι πιο ελεύθερο. Και πάμε τώρα να κάνουμε κάτι που στηρίζεται και στις δύο προηγούμενες, στην copper plate ουσιαστικά, αλλά είναι σε πολύ πιο ελεύθερη μορφή. Πάλι θα γράψουμε τα καλά Χριστούγεννα πολύ πιο ελεύθερα τώρα. Θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν τη free form καλλιγραφή, ουσιαστικά τη λένε και gesture καλλιγραφή, αλλά είναι λίγο δύσκολο να το πούμε, οπότε λέω είναι μια free form copper plate, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο θα την πω. Αυτή μας τρώει και πολύ μελάνι και πολύ χώρο. Εδώ τώρα, αν το χαρτί κολλάει, έχουμε αυτά, τα οποία δεν μας πειράζει, τα ζωγραφίζουμε από πάνω. Οκ. Λοιπόν, βλέπετε τώρα η πολύ αυστηρή, η κάπως πιο free και η πολύ free εδώ γραμματοσυρά, η οποία αυτή εδώ πέρα την ανοίγετε όσο θέλετε, την κάνετε τι θέλετε, εδώ διάφορα πράγματα συγχωρούνται, κάνουμε και διάφορα τέτοια από εδώ και μπορούμε να κάνουμε και ό,τι θέλουμε, να κάνουμε και καμία καρδούλα, κάνουμε μια μπαλίτσα από εδώ, τέλος πάντων ό,τι θέλουμε να κάνουμε σε αυτή τη γραμματοσύρα, είναι πολύ freeform γραμματοσύρα. Λοιπόν, αυτές ήταν οι γραμματοσυρές και πάμε κατευθείαν να σας δείξω το δώρο σας. Λοιπόν, εδώ είναι το δωράκι σας. Το βλέπετε τι όμορφο που είναι. Έχει μια συσκευασία εξωτερική, προφυλαγμένη, να το προφυλάσει το κουτί και σας δείχνει μέσα τι έχει. Ξέρετε, εγώ έχω μία μανία με την καλλιγραφία, γενικά αυτά με τα είδη γραφής, δηλαδή όπου πηγαίνω θέλω να παίρνω διάφορα, δηλαδή μπορεί μέσα εδώ στο εργαστήριο να έχω πάνω από 5.000 είδη και σε χρήμα και σε είδος, γιατί όπου πηγαίνω μου αρέσει να παίρνω πράγματα έτσι που σχετίζονται με την καλλιγραφία. Από όπου και να είναι, δεν με ενδιαφέρει από όπου και να είναι αυτό. Λοιπόν, πηγαίνοντας προχθές στο σούπερ μάρκετ, στα Lidl συγκεκριμένα, βρήκα αυτό το σετάκι, το οποίο είναι πολύ όμορφο, έτσι το είδα πάρα πολύ όμορφο, δεν είναι ακριβό, είναι εντάξει κάτι οικονομικό που μπορείτε να το πάρετε κι εσείς, όποιος πάει και ποιος το προλάβει, γιατί δεν ξέρω τώρα για πόσο καιρό θα είναι, εγώ το πέτυχα εκεί και λέω ας το πάρω, να σας το παρουσιάσω, να σας το κάνω και δώρο. Βέβαια, το μετάνιωσα που δεν πήρα ένα και για μένα και ίσως αύριο πάω να πάρω ένα και για μένα αν προλάβω, γιατί έτσι τώρα που το βλέπω ζηλεύω. Λοιπόν, το κουτάκι είναι αυτό, έχει μια ωραία εξωτερική θήκη, θα το ανοίξω τώρα, θα κάνουμε και unboxing, έτσι. Θα το ανοίξω το κουτί αυτό. Έχει μια πάρα πολύ ωραία συσκευασία. Ωραία. Λοιπόν, ό,τι έχουμε εδώ, θα σας τα δείξω τώρα ένα-ένα και θα σας τα λέω κιόλας. Πάντως είναι πάρα πολύ περιποιημένο, η αλήθεια είναι αυτή, πολύ περιποιημένο το κουτάκι. Λοιπόν, μέσα εδώ έχει τα εργαλεία, εδώ έχει μια θήκη που έχει κάποιες πληροφορίες, θα τις ανοίξουμε τώρα μετά. Τι έχουμε μέσα, για να δούμε τώρα τι έχουμε. Λοιπόν, αυτό, θα δω πώς να το βγάλω. Μάλιστα. Αυτή είναι μια λαβή, handle που το λέμε. Πάρα πολύ ωραία και πολύ καλή ποιότητα. Εντάξει, είναι η λαβή. Σε αυτή τη λαβή βάζουμε τις μύτες. Έχω δείξει σε κάποια άλλα βίντεο πώς βάζουμε τις μύτες, οπότε μπορείτε να τα δείτε πώς θα βάλετε την μύτη μέσα. Λοιπόν, αυτό είναι εδώ, το βάζουμε. Αυτές είναι μυτούλες. Τώρα κοιτάξτε,
Γενικά, όταν παίρνουμε τέτοια σετ, δεν είναι επαγγελματικά και συνήθως αυτές οι μύτες δεν λειτουργούν όπως τις επαγγελματικές, να το ξέρετε αυτό. Είναι κυρίως για δώρο, κυρίως έτσι να τις έχουμε. Πλην όμως, ορισμένες φορές έχω πάρει κάποια τέτοια σετ, είχα πάει και κάποια ταξίδια και στη Βενετία και τα λοιπά και υπήρχαν κάποιες τέτοιες μύτες που έγραφαν πάρα πολύ ωραία. Οπότε, πιθανόν να σας γράφουν και εσάς πάρα πολύ ωραία. Ή πιθανόν να το κάνετε δώρο κάπου που να μην σας ενδιαφέρει ή αυτός να μην ξέρει καλλιγραφία, απλά να θέλετε να το κάνετε δώρο. Οπότε να μην σας νοιάζει και πάρα πολύ αν οι πένες είναι επαγγελματικές και αν γράφουν όπως πρέπει να γράψουν, απλά έτσι απλά να γράφουν όπως πρέπει. Να γράφουν έτσι κάπως καλά. Οπότε έχει εδώ 5 μύτες, από την πολύ μυτερή μέχρι αυτές είναι για δυτικές γραμματοσυρές, αυτές είναι περισσότερο για copper plate και μοντέρνα καλλιγραφία, αυτές είναι για τις υπόλοιπες δυτικές γραμματοσυρές, πάρα πολύ ωραία. Εδώ έχει ένα μελανάκι, έτσι όπως το βλέπω είναι μπλε, ναι, μπλε μελανάκι είναι αυτό, 15 ml, αχ, πάρα πολύ ωραίο, τι ωραίες τικούλες που έχει. Εδώ έχει και φακελάκια. Α, μάλιστα. Όχι, αυτά δεν είναι φακελάκια, αυτά είναι καρτούλες. Βλέπετε, είναι καρτούλες. Η διπλή καρτούλα είναι. Ανοίγει, οπότε γράφετε μέσα τις ευχές. Αχ, τι ωραίο που είναι. Δεν το είχα δει. Και εδώ το φακελάκι. Οπότε θα μπορέσετε να γράψετε και θα μπορέσετε να γράψετε ευχές. Μην ξεχνάτε ότι έχω ένα βίντεο, θα δείξουμε ένα βίντεο και την Δευτέρα live που θα υπάρχουν και εκεί ευχές, αλλά και το βίντεο αυτό τώρα που σας δείχνω τα καλά Χριστούγεννα, αυτά που σας έδειξα μπορείτε να το γράψετε μέσα εδώ, σε αυτές τις καρτούλες και να τα στείλετε στα φάκελα, εξωτερικά. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Εδώ τι έχουμε, εδώ έχουμε βουλοκαίρι. Για να το δούμε, δεν θέλω να βγάλω και το... Α, δεν γίνεται όμως, πρέπει να το βγάλω το φιόγκο. Για να δούμε τι βουλοκαίρι είναι αυτό. Α, πάρα πολύ ωραίο. Α, αυτό είναι το γαλλικό σήμα. Ναι, γαλλικό σήμα είναι αυτό. Πάρα πολύ ωραίο αυτό βουλοκαίρι. Α, και ξεκουμπώνει, ξεβιδώνει αυτό. Πιθανόν να μπορείτε να βάλετε και άλλες κεφαλές. Πουλάνε και διάφορες κεφαλές και αλλού και μπορείτε ίσως να βάλετε και άλλες. Μπορείτε να βάλετε, να το δοκιμάσετε αυτό. Πάρα πολύ ωραίο. Και εδώ είναι βουλοκαίρι, μάλιστα. Αυτό τώρα πώς το χρησιμοποιείτε? Έχει φυτιλάκι, βλέπετε το κέτε. Εδώ θα σας κάνω έτσι να το δείτε λιγάκι. Ας πούμε ότι εδώ έχουμε το φακελάκι. Για να δούμε εδώ, να. Πάμε λιγάκι πιο εδώ. Αχ, δεν πάει και δεν θέλω τώρα να το τραβήξω για να μην το σκίσω. Εν πάση περιπτώσει, δεν θέλω να το βγάλω αυτό να σας το σκίσω. Εδώ βλέπετε έχει τη μητούλα το φακελάκι, εδώ από κάτω. Οπότε θα το ανάψετε, θα το αφήσετε να ανάψει και αυτό αρχίζει και λιώνει και στάζει. Θα βάλετε κάμποσο, έτσι, και μετά θα προσέξετε να είναι ευθεία και θα το πατήσετε πάνω. Θα το αφήσετε λιγάκι, έτσι κάνα λεπτάκι να κρύωσει και θα το βγάλετε μετά. Πάει και αυτό. Αχ, τι ωραίο που είναι, και εγώ θα πάω να πάρω αύριο ένα. Λοιπόν, και εδώ έχει τη θικούλα. Τι έχει μέσα εδώ, για να δούμε τι έχει μέσα εδώ. Α, έχει καλλιγραφή σετ καλλιγραφίας γράφει. Σας δείχνει τώρα τι είναι μέσα. Σύντομες οδηγίες έχει. Ναι, χάρακας, γομολάστικα, τι πρέπει να έχει. Α, σας δείχνει πώς γράφεται εδώ. Πώς γράφει κάθε πένα σας δείχνει εδώ. Οπότε μπορείτε να κάνετε δοκιμές. Α, σας δείχνει εδώ πέρα και 2-3 γραμματάκια, πώς μπορείτε να τα κάνετε. Σας δείχνει τη σφραγίδα. Α, πάρα πολύ ωραία. Σας δείχνω εδώ και γραμματοσυρές. Τα νούμερα της γραμματοσύρας, μπορείτε να κάνετε τις δοκιμές σας. Α, πάρα πολύ ωραίο είναι. Πάρα πολύ ωραίο. Οπότε, ένας τυχερός από εσάς θα το πάρει αυτό. Θα σας το κλείσω, θα τα κλείσω πάρα πολύ ωραία, όπως είναι, δεν θα τα αφήσω έτσι. Μη στενοχωριέστε. Θα σας τα κλείσω αυτά. Οπότε, ένας τυχερός από εσάς θα πάρει αυτό το σετάκι καλλιγραφία σε ένα πάρα πολύ ωραίο κουτί που ή θα το κρατήσετε για εσάς ή αν θέλετε μπορείτε να το κάνετε κι εσείς δώρο, να βάλετε κορδέλες τώρα κόκκινες κάτω από ένα δέντρο, να το φέρει ο Άι Βασίλης σε κάποιον. Τέλος πάντων, μπορείτε να το κάνετε ό,τι θέλετε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι σήμερα. Μπήκαμε στα Χριστούγεννα σιγά σιγά, οπότε σας έδωσα και ιδέες πώς να γράψετε το καλά Χριστούγεννα και εσείς. Είδατε και το δωράκι που ένας από εσάς θα το πάρει. Οπότε τώρα έχουμε τον διαγωνισμό. Τι είναι ο διαγωνισμός?
Κάτω στα σχόλια θα μου γράψετε ποιες ήταν οι 3 γραμματοσυρές που χρησιμοποίησα σε αυτό το βίντεο, στα σχόλια κάτω, και όποιος τα γράψει, ένας από εσάς θα μπει δώρο στην κλήρωση για το δωράκι αυτό που θα πάρετε, και στις 15 Δεκεμβρίου θα ανακοινωθεί και θα του το στείλω με courier, θα το πάρει στην πόρτα του. Θα είναι αυτό, ας πούμε, το αγιοβασιλιάτικο δώρο από την Λένα Σεπτέμβρη. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε το καμπανάκι, να κάνετε και ένα like, να το δείξετε και στους φίλους σας. Μπορεί κάποιος από τους φίλους σας να θέλει να πάρει μέρος στο διαγωνισμό. Όσοι περισσότεροι είστε, τόσο το καλύτερο. Κάποιος από εσάς να το κερδίσει. Και μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!